Σε αυτόν τον κόσμο υπάρχουν δύο όψεις σε κάθε νόμισμα. Αυτή είναι η Αλεξάνδρα. Θέλει να αγοράζει πάντα με κάποια έκπτωση. Και αυτός είναι ο Μιχάλης. Ο πολιτής. Θέλει να πουλήσει, αλλά θέλει να κερδίσει κιόλας. Η Αλεξάνδρα έχει μια ιδέα όσον αφορά το πόσο θέλει να πληρώσει, αλλά δεν θέλει να ξοδέψει ώρες και ώρες ψάχνοντας να βρει αυτό που θέλει στην τιμή που το θέλει. Ο Μιχάλης, από την άλλη, χάνει χρήματα, ξοδεύοντας ατελείωτες ώρες προσπαθώντας να καταλάβει τι θέλει ο πελάτης και σε ποια τιμή θα ήθελε να αγοράσει. Προσπαθεί πάντα να αυξήσει τις πωλήσεις του. Αλλά η Αλεξάνδρα και ο Μιχάλης έχουν το ίδιο πρόβλημα, την εχεμήθεια. Η Αλεξάνδρα δεν θέλει να κοινοποιήσει τα στοιχεία επικοινωνίας της και να βομβαρδίζεται από πολιτές που θα επικοινωνούν μαζί της. Και ο Μιχάλης θα ήθελε να προσφέρει κάτι σε μια καλύτερη τιμή, χωρίς να το μάθει όλος ο κόσμος. Πώς θα εξυπηρετήσουμε τις ανάγκες της Αλεξάνδρας και αυτές του Μιχάλη? Είναι εύκολο. Στον καλού αγοράζουμε και πουλάμε διαφορετικά. Ο αγοραστής ζητά όποιο προϊόν ή υπηρεσία, ακόμη και δωρεπιταγές που επιθυμεί, με την τιμή που θέλει να πληρώσει. Μπορεί ακόμη να προσκαλέσει και φίλους του για να ψωνίσουν παρέα. Το καλύτερο είναι πως η διαδικασία είναι δωρεάν και εμπιστευτική. Τα στοιχεία επικοινωνίας δεν ανακοινώνονται. Οι πολιτές που πουλούν το αντίστοιχο προϊόν, υπηρεσία ή δωροκάρτα ενημερώνονται για την ζήτηση του αγοραστή. Μπορούν να διαπραγματευτούν με τον αγοραστή μέσα από την ιστοσελίδα μας. Οι κριτικές, η βαθμολογία και τα πιστοποιητικά του πολιτή είναι ορατά, ώστε ο αγοραστής να επιλέξει τον κατάλληλο πολιτή. Κατόπιν, ο αγοραστής και ο πολιτής μπαίνουν στο διακριτικό δωμάτιο διαπραγματεύσεων και ολοκληρώνουν τους όρους της αγοραπολισίας. Όταν και οι δύο πλευρές μείνουν ικανοποιημένες, τότε ανταλλάσσουν τα στοιχεία επικοινωνίας. Και οι δύο κερδίζουν. Περισσότερες πωλήσεις για τον πολιτή και μεγαλύτερα κέρδη για τον αγοραστή. Τον καλού δίνει τη δυνατότητα στους αγοραστές να δωρήσουν και ένα μέρος από τα κέρδη τους για κάποιο φιλανθρωπικό σκοπό της αρεσκίας τους, μέσω της ιστοσελίδας. Όποιος είπε ότι τα χρήματα δεν φέρουν την ευτυχία, απλά δεν έχει ψωνίσει στον καλού. Galoo.com. Παζαρέψτε online για πρώτη φορά. Όλα για σένα, στον καλού.